Σήμερα θα αντισταθώ στον πειρασμό να συζητήσω τα χίλια λίγια όσα που ακούστηκαν που δεν αφορούν σημερινή συζήτηση και έχουν να κάνουν με το λιμάνι αυτό καθεαυτό και την πόλη που στραγγαλίζεται. Δεν είναι αντικείμενο τη σημερινή κουβέντα ούτε η χερσαία ζώνη σήμερα, ούτε να συζητήσουμε για την Αθήνα που είναι η πόλη που βλέπετε έργα να περνούν, αλλά απ' έξω από την πόλη, ούτε να συζητήσουμε για την Ανατολική Αττική που ήταν η πίσω αυλή με τα αγριόχορτα τη κεντρική διοίκηση και των κυβερνήσεων επί 35-40 χρόνια, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Λιμάνι. Το λιμάνι, ναι, θα μπορούσε να είναι πόλος ανάπτυξης. Θα έπρεπε να είναι πόλος ανάπτυξης. Κάθε περιοχή είναι. Δεν είναι. Γιατί? Γιατί λειτουργεί άνεχα. Το ένα κομμάτι αναπτύχθηκε σε βάρος του άλλου. Αναφέρουμε στο λιμάνι σε σχέση με την πόλη. Όταν αποφασίστηκε η μετατροπή του σε οργανισμό λιμένους και παραδόθηκε το παράλληλο μέτωπο, θυμάστε την πόλη πώς ήταν πριν. Πώς έγινε μετά. Κατέληξε λοιπόν ο οργανισμός λιμένους, γιατί μιλάμε για αυτόν σήμερα πολλές φορές και δεν είναι ο αρμόδιος. Να είναι διαχειριστής τραπεζοκαθισμάτων και μαγαζιών. Για το λιμάνι κουβέντα. Για τον τρόπο λειτουργίας του λιμανιού. Αυτού καθεαυτού του λιμανιού. Σήμερα τι έχουμε. Σύγκρουση εφοπλιστικών συμφερόντων. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου πώς θα μεγαλώσουν το κέρδος του συγκεκριμένου κύριου. Καλώς μπλέκονται στη μάχη τους, δεν αφορά την πόλη. Καθόλου όμως. Το ΣΑΣ, Συμβούλιο Εκτοπλοϊκών Συγκοινωνιών, έχει περιέργωση εδώ και χρόνια. Φωνάζω χρόνια για αυτό το θέμα. Τελευταία και με πολύ χαρά βλέπω αρκετούς από τους αιρετούς να μπαίνουν στο πρόγραμμα, στο πρόβλημα και να το συζητάνε. Πλησιάζουν και εκλογές, βλέπετε. Λοιπόν, αυτές οι ναυμαχίες κέρδους και η ασφυξία της πόλης πρέπει να τελειώσει. Η επιληπτική κόφωση του ΣΑΣ που δεν καταλαβαίνει το αυτονόητο πρέπει να τελειώσει. Δεν είναι δυνατόν να συζητάμε και μιλάω με την απλή κοινή λογική. Θέλεις να φέρεις ταχύδρομολόγια. Θα έρθω μετά στο πώς. Θέλει πόσο λογική να σκεφτείς ότι μπορεί να έρθουν 8 σε 50 λεπτά. Τα πρωτόκολλα αποβίβασης να βγάλεις μόνο και να τα βάλεις στη σειρά φτάνουν μέχρι το φανάρι της διασταύρωσης. Σταματημένα, τώρα σε φτάνουν. Υπάρχει λύση. Υπάρχει ασπιρίνη. Γι' αυτό και πρέπει να συζητήσουμε για τα βραχυπρόθεσμα. Το έλεγα και το 17 στη συνεδρίαση εδώ, της Επιτροπής Διαβούλευσης. Πρώτα την ασπιρίνη και μετά να πάμε στα μεσομάτια. Δεν έγινε τίποτα. Ή μάλλον σχεδόν τίποτα. Γιατί πέτυχε η απόφαση εκείνης της Επιτροπής Διαβούλευσης και η Επιτροπή που συνεστήθη. Ήταν πολλοί απόντες. Να πετύχουμε το περιβαλλοντικό αποτύπωμα των πλοίων, το μαζούτ που συζητάγαμε, τον κυματισμό που συζητάγαμε. Αυτά πετεύθησαν, γίναν πέρυσι. Το θέμα λύθηκε, όχι. Δείχνει όμως ότι μπορεί να λυθεί. Και δείχνει ότι μπορεί να λυθεί αν όλοι, φορείς, συλλογικότητες, σύμβουλοι, παρατάξεις, κόμματα της περιοχής, ένα μυστήριο πράγμα, απόντα, πάντα, πουθενά, μια θέση ρε παιδιά. Εξαιρείται ο ΣΥΡΙΖΑ που είπε. Υπάρχουν και άλλοι. Πού τι αυτοί οι άλλοι. Δεν θα μας πούν ποτέ τι λένε για την πόλη. Ποτέ. Οι βουλευτές. Ποτέ. Στις εκλογές μόνο. Ποτέ. Δεν το έχουν ακούσει το θέμα. Δεν ταξίδεψαν ποτέ. Πάμε τώρα στο πρόβλημα. Ερώτηση πρώτη. Το Λιμεναρχείο έχει δώσει επιχειρησιακό OK για τον ετήσιο φόρτο κάθε έτος, του 16, του 17, του 18, συζητάμε σήμερα, έχει πει το Λιμεναρχείο με έγγραφο ότι μπορεί επιχειρησιακά να ελέγξει αυτό το φόρτο, ναι ή όχι. Θα είναι ενδιαφέρον να μάθουμε. Είναι κρατική αρχή. Ερωτάτε από το ΣΑΣ. Μπορεί να διαχειριστεί, επαναλαμβάνουμε, επάρκεια των όγκων, τον όγκο των πλοίων. Στο ΣΑΣ, ξαναλέω, στηρίζει αδιαφορία. Και δεν με ενδιαφέρει καθόλου να στηρίζει αδιαφορία γιατί είναι αδιάφοροι, ανεύθυνοι, ανίκανοι ή γιατί θέλουν να πέσουν τους εφοπλιστές. Είναι πρόβλημα της τελικής διοίκησης και του ΣΑΣ. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε. Για το αύριο, μπας και σώσουμε κάτι από το 18, έτσι. Και μιλάω στο άμεσο κομμάτι τώρα. Κυκλοφοριακό, περιβαλλοντικό, στάθμευση, έμφραγμα. Ποιοι τα πληρώνουν όλα αυτά, πολίτες, δημότες, ταξιδιώτες, επιχειρηματίες της περιοχής που βάζουν τα λεφτά τους στην περιοχή και περιμένουν να ανταποδοτικά τις επιχειρήσεις που στείλουν. Αλλά είναι κοινό μυστικό από το Μάη και μετά οτιδήποτε από εμάς δεν πάει στην πλατεία. Πού να το βάλει τα μάξι. Πουθενά. Η πόλη είναι ένα πάρκινγκ, δεν είναι και εδώ πολύ. Θα φύγει κάπου αλλού. Να έρθουν, ο κ. Κόλτσο μου το λέει. Να έρθουν οι ταξιδιώτες να σταματήσουν στην πόλη όπως ήταν παλιά, γιατί και πού. Πού. Να συζητήσουμε για να φέρω το παράθυρο τη χερσαία ζώνη για το αν θα έχουμε ή δεν θα έχουμε το πάρκινγκ, το έκτρωμα αυτό που έχουμε κάνει στο φιλέτο τη πόλη. Να συζητάμε λοιπόν θα υπάρχει μια έκδοση τσιμέντου για να παρκάρουν αυτοκίνητα. Αυτό ζητάμε. Να μας δώσουν το πάρκι.
Όταν λοιπόν μιλάμε για χερσαία ζώνη και το κλείνω και θα έχει διαβούλευση γι' αυτό, συζητάμε από πάνω, το κόκκινο, μέχρι κάτω, ολική ανάπλαση για την πόλη και τους δημότες, πλην των χώρων που χρειάζεται το λιμάνι για να λειτουργήσει. Χώρος για να λειτουργήσει το λιμάνι δεν είναι καφετέρειες. Χώρος για να λειτουργήσει το λιμάνι δεν είναι ξαπλώστρες, είναι πώς θα λειτουργήσετε κύριε το λιμάνι. Αυτή είναι η δουλειά τους, γι' αυτό πληρώνουν. Ο μέτοχος σύντομα υπέρ. Η εξαγγελία έγινε. Σημαίνει ότι εμείς προχωράμε και διεκδικούμε. Άρα, τι κάνουμε τώρα. Άμεσα. Πρέπει να βγάλουμε το πανόλι. Δεν είναι κάτι καινούριο. Ένα ψήφισμα απόφαση για όλη αυτή την κατάσταση. Θα λέμε τα ίδια, έτσι, επαναλαμβανόμαστε. Δεν είναι κάτι φοβερό. Αλλά να είμαστε, όχι με τον Δήμαρχο και δύο άλλους. Πολλοί. Κάτι. Φορείς. Λογικότητες. Στην επόμενη συνεδρία του ΣΑΣ. Απ' έξω. Όπως έκανε, ποιος το έκανε, Ζάκη, το Σκέρκερ, απ' έξω. Και να διεκδικούμε το αυτονόητο. Όχι, δεν θέλουμε πλοία γιατί θέλουμε το χωριό μας, η πόλη που έβλεπε τα έργα να περνούν, το 2000, 2001, 2004. Να είμαστε εκεί απ' έξω και να διεκδικήσουμε το αυτονόητο. Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν, να σπάσουμε τις αξιοαναχωρήσεις σε μεγαλύτερο έργο στρώμα, για να ξέρουμε τι λέμε. Να απαιτήσουμε και να πετύχουμε αμέσως μετά από το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, ότι εδώ θέλει σε συνεργασία με την τροχιά κεντρικά ρύθμιση του πώς μπορεί αυτό το πράγμα να διοχετευτεί, αυτό το φίδι των αυτοκινήτων. Πώς γίνεται αυτό πάρα πολύ απλά, είτε με μονοδρομήσεις που θα κάνουμε μελέτη από την τροχέα, είτε με διαπλάτηση δίνοντας μισή λωρίδα στη Βλέμμη, δίνοντας δεν ξέρω ποια την ευωϊκού, η τροχέα θα αποφασίσει, συν ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο θα κάνει τη δουλειά που δεν έκαναν οι υποδομές, να μπορούν να δώσουν ένα πράσινο κύμα και τώρα θα μου κολλήσει το πικέρι μέχρι να βγουν από εδώ. Με τα φανάρια που είναι μετά. Αυτό λοιπόν είναι δουλειά του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης, συγγνώμη, προστασίας του πολίτη. Να το κάνει και να το λύσει. Τα έχει πει η Δημοτική Αρχή αυτά. Τα έχει πει η Επιτροπή Διαβούλευσης του Στρατού, τα έχουν πει οι σύλλογοι, τα έχουν πει οι σύμβουλοι. Δεν είναι ανακαλύπτει κανείς την περίπτωση. Αλλά θέλει κοινή στάση. Είναι παράλογο να σου πει όχι σε αυτό. Θέμα στάθμευσης. Δεν έχω να πω τη μεγάλη, ειλικρινά δεν ξέρω πώς θα γλιτώσουμε την Νέα Κερκοπολή. Άντε και κάναμε τη ροή των αυτοκινήτων, μάστε. Σκυριακέ. Σπαργαρισμένους τι θα τους κάνουμε. Πώς τους πάμε. Πού θα τους πάμε. Να βάλουμε σύστημα ελεγχόμενης στάθμευσης και ποιος θα έλεγε. Να κλείσουμε δρόμους και δεν τα κάνεις σταματημένα. Πώς θα πάρεις. Είναι τεράστιο θέμα, δεν έχω απάντηση σε αυτό εγώ. Στο μέσο μακροπρόθεσμο είναι έργα υποδομής. Τα έργα υποδομής είναι συγκεκριμένα. Η παρούσα κυβέρνηση δια του Πρωθυπουργού και του αρμόδιου Υπουργού, στο θέμα των υποδομών μιλά, είπε συγκεκριμένα πράγματα. Κόμβος διασταύρωσης σε συνδυασμό με τη διαπλάτηση της Φλέμινγκ, ήμουν ανιός και γέρασα, με την υπογειοποίηση της Φλέμινγκ από και προς το λιμάνι ώστε να φεύγει κάθετα η κίνηση, επέκταση της Αττικής και προαστιακός. Αυτό είναι και τελείωσε. Αυτό δεν θα γίνει τώρα. Αν υποθέσουμε ότι θέλει 18 μήνες ο κόμβος για να γίνει, στην καλύτερη των περιπτώσεων, πώς θα συνδεθεί με μια Φλέμινγκ η οποία όμως δεν θα έχει διαπλατηθεί για την καθυστερή περιφέρεια. Πώς θα πετύχουμε τους χώρους, πώς θα πετύχουμε την υπογειοποίηση των απαιτητών μελέτες από το Δήμο για να παραδοθούν για να γίνει το έργο. Και το έργο θα συνδεθεί με ποια όδο. Αυτό λοιπόν είναι και για να τελειώνουμε και με την ιστορία του ακτιβισμού. Είναι καλός ο ακτιβισμός. Μου αρέσει, τον έκανα και μικρός. Και είναι πολύ μεγάλη επιτυχία. Αυτό που λέω είναι, ως πόλη, με ενδιαφέρει ποιος είναι αυτή τη στιγμή η Δημοτική Αρχή. Ως πόλη, ενιαία, συγκρατημένα και με πρόταση, καταθέτουμε αυτά που λέμε. Σε κάποιον μπορείτε να συμφωνείτε με αυτά που λέω, σε κάποιον μπορώ να συμφωνώ με αυτά που λέει ο κ. Βασιλόπουλος, τυχαίο το όνομα της κ. Ανδρέα, σε ένα χαρτί και παρόντες. Όλοι, γιατί είμαστε απόντες πολλοί, στη διεκδίκηση για να έχουμε την ασπιρίνη του 18. Ασπιρίνη, επαναλαμβάνω. Δεν λύνει το θέμα. Α, και μην βαυκαλίζεστε, δεν είναι θέμα δημοτικής αρχής. Δεν μπορεί να λύσει τίποτα καμία δημοτική αρχή για το συγκεκριμένο θέμα αφαιρεί την κυβερνητική διοίκηση. Ολοκληρώστε, σας παρακαλώ.